άνθρωπο μαζί. Άμα δεν σε έχουν υπολογίσει. Σιγά περίμενα εγώ το πεθερό στο κουβαρντά να με υπολογίσει. Αλλά και να ήθελα να με καλέσουν οι άνθρωποι, πού να με βρουν. Έμεινα κάτω στο σπίτι. Τη μια η μετακόμιση, μετά έτρεχα με τα τηλέφωνα, μετά ήμουν σπίτι, αγορά, θερμοκήπιο συνέχεια και να με έψαχναν να με βρουν που λέει ο λόγος, αλλά δεν με έψαξαν. Μα η γενέθλια του μάλλον αυτά. Η αρετή θα σημειοστολιστεί. Να μην περάσει κι εγώ να ρίξω ένα καλησπέρα, ε. Για την μάνα δηλαδή το κάνω περισσότερο, για να πάρει λίγο τα πάνω τη, καταλαβαίνει. Να μα έχει όλου δίπλα-δίπλα, να μα καμαρώνει. Τι με κοιτά, ρε, είμαι ή δεν είμαι τη οικογένεια. Είσαι, πώ δεν είσαι. Εσύ είσαι. Η βούλα όμως! Η βούλα όμως σου κόλλησε και τα ζέμε με τη βούλα. Κανονικά, εμένα τώρα θα πρέπει να με συνοδεύει μια γυναίκα. Γιατί εγώ είμαι χείρος μόνος. Σωστά. Παίρνω τη βούλα και τέλειωσε. Πού την παίρνεις δηλαδή. Πού την πας τη βούλα. Πώς την παίρνεις δηλαδή. Στα γυναίκα του μάθω. Τώρα βέβαια δεν είναι ότι καλύτερο θα μπορούσα να τη τύχει τη κοπέλα. Αλλά προκειμένου να είναι κλειδωμένη εδώ. Προτιμότερο, ε. Σωστά βούλα. Σωστά κύριε Νικόλα. Ή σωστά. Πώς σωστά. Ή σωστά. Πώς σωστά. Εσύ θα πας. Γιατί να μην πάω. Αφού ο κύριος αδελφός σας έχει την ευαισθησία να μου φέρετε σαν να είμαι άνθρωπος και όχι έπιπλο, θα πάω. Κράτα, κράτα. Αφαντέστη. Αμαλία. Το πόδι μου, μισό λεπτό. Μου φύγε. Το πόδι. Το παπούτσι μου φύγε. Θα χτύψε το ρημάδι στον δρόμο και... Θέλω να σου μιλήσω. Τι έχεις. Εγώ. Τίποτα. Εγώ δεν έχω τίποτα. Μου φάνηκε ταραγμένος είσαι. Εγώ ταραγμένος. Όχι καθόλου. Θες να μου μιλήσεις. Ποιος. Α, ναι, ναι, θέλω. Τώρα αμέσως. Τώρα. Τι έπαθες καλέ. Με χτύπησε αυτό το ρημάδι το παπούτσι. Ξεποδαριάστηκα. Μπες βγες στα μαγαζιά. Δεν θα κάτσουμε σε κανένα παγκάκι. Σκάσε μου και προχώρα. Εγώ λέω να περάσουμε από το σπίτι, να αφήσουμε τα πακέτα και μετά ξαναβγαίνουμε για τα υπόλοιπα. Ναι, αλλά από το δικό μου το σπίτι, συμπεθέρα, είναι πιο κοντά. Αποκλείεται. Δεν θέλω να δει ο Μάνθος τι δώρο του πήρα. Ούτε και εμένα την ιδία προσωπικώς πριν το βράδυ. Θέλω να του λειτουργήσουν όλα ως έκπληξη. Ήθιστε στα γενέθλια. Τυχερός άνθρωπος ο Μάνθος. Μέχρι τα βαθιά του γεράματα και να γιορτάζει γενέθλια και να του κάνουν και δώρο εκπλήξεις. Ε, όχι και βαθιά γεράματα, καλή μου. Ο Μάνθος είναι ακόμα κοτσονάτος. Εμένα μου λες. Αλίμονος στους νέους που λέει και η παροιμία. Αχ, βρε, αλίμονος στους νέους. Τι μου θύμισες τώρα με το Χόρν. Κάθε φορά που τη βλέπω αυτή την ταινία κλαίω. Εγώ θα κλάψω τώρα αμέσως. Αν δεν κάτσω κάπου να βγάλω αυτό το ρημάδι το παπούτσι από το πόδι μου. Να πάμε από το σπίτι. Ίσως έχει γυρίσει ο Ανέστης να μας βοηθήσει και στα υπόλοιπα ψώνια. Α, δεν μου λέτε συμπεθέρα. Όχι τίποτα δηλαδή, αλλά έχετε σκοπό να ψωνίσουμε και άλλα πράγματα γιατί πιάστηκε για λίγο η μέση μου. Καλλιντικά. Χρειάζομαι οπωσδήποτε καλλιντικά. Έχω λησμονήσει τον SSR με τα μακιγιάζ μου στο Βόλο. Πρέπει να αγοράσω υγρό make-up και πούδρα και να περάσουμε και από τις Μαριάνες για να είμαι φρεσκοχτενισμένη το βράδυ. Ορκίδα κουράγιο. Καλά, πάμε όπου είναι να πάμε γρήγορα όμως γιατί εγώ θα πέσω. Με χτύπησε το παπούτσι γι' αυτό. Όχι, δεν θα μοιάζα του παιδιού μου εγώ. Του παιδιού σας, συμπεθέρα. Της Αμαλίας εννοείται. Γιατί τις μοιάζετε. Έτσι κι αυτή. Τη χτυπάνε τα παπούτσια της όλη την ώρα. Ιδιαίτερα όταν είναι συγχυσμένη. Γεια σας, Δεσποινή Αμαλία. Ε. Καλησπέρα σας. Και χρόνια πολλά. Να χαίρεστε τον παππού σας. Ποιον παππού μας. Τον κανονικό. Ναι, το Ποστανιάτα. Λοιπόν, τα νέα σας. Τι ώρα είναι? 4:15. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού πας, φεύγεις? Ποιος? Όχι, δεν... το ρολόι μου χάλασε και είπα να ήρθα να... Να δεις τι ώρα είναι. Εντάξει, το καταλάβαμε όλοι. Εγώ φεύγω σε κλάδο δευτερολέπτου. Θα πάρω και τη Βούλα. Βούλα, πάρε το παλτό σου. Εσύ μείνε να ρωτήσεις τον μνηστήρα σου τι ώρα είναι και ό,τι άλλη λεπτομέρεια χρειαστείς. Βούλα, πάμε. Εμείς θέλουν τα παιδιά να μείνουν μόνα τους. Αμέσως, κύριε Νικόλα. Λοιπόν, μια χαρά και τα λέμε το βράδυ. Εντάξει. Πάμε, Βούλα, εμείς. Πάμε. Αλήθεια, χάνεις τον λόγο τώρα. Ανέστη, τι με κοιτάς αχαζός, τι θέλεις. Εγώ.
Ναι, είπες να μου μιλήσεις. Ορίστες, ακούω. Είσαι τρελή. Συγγνώμη, μπαίνοντας εσύ δεν είπες θέλω να σου πω. Και εγώ είπα... τώρα. Με είπες τρελή ή κάνω λάθος? Τρόπος του λέγει τρελή, δεν κυριολεκτό. Όχι όμως να μπαίνεις εδώ μέσα ό,τι όλο σου καπνίσει. Και να λες αλλαντάλλον, κάτσε τώρα. Και από πάνω σε κοιτάω και σε χαζός, εγώ χαζός. Εσύ ρωτάς τις ώρες, τα καλά καθούμενα. Και φεύγουν οι άλλοι άρον-άρον. Άντε τώρα γιατί αρκετή υπομονή έχω κάνει. Με τις μαλακίες ολονών σας. Άντε. Άντε. Πώς μου μιλάς έτσι, Ανέστη? Μην παίρνεις το ύφος της μάνας μου να χαρείς. Με βρίζεις, Ανέστη, με βρίζεις. Σε βρίζω, εγώ. Επειδή σου είπα ότι μου θυμίζεις τη μάνα μου. Όταν με μαλώνει που βρίζω. Σε βρίζω. Σου στρίψε πια. Ναι, πες με και τρελή έτσι κατά μου. Τρόχι, πες με. Αμαλία, με έσκασες. Αμάνι. Η υπομονή έχει και τα ωριά της. Τι σου φταίει εσένα, τέλος πάντων, ε? Τι μια το νηφικό. Όχι το καινούργιο, όχι το παλιό, όποια θα φορέσεις. Στενοχώρια.